Καλημέρα. Θα διαβάσω σήμερα από κεφάλαια 18 και 19 του Ιώβ. Ο δεύτερος λόγος του Βιλδάδ. Κεφάλαιο 18. Και ο Βιλδάδ, ο Σαφχίτης, απάντησε και είπε: «Μέχρι πότε δεν θα τελειώσετε τα λόγια? Προσέξτε και έπειτα θα μιλήσουμε. Γιατί σκεφτόμαστε σαν τετράποδα και εξαχριωνόμαστε μπροστά σας? Ο διασπαράζοντας την ψυχή σου στον θυμό σου, θα εγκαταλειφθεί η γη για σένα και θα μετακινηθεί από τον τόπο του ο βράκος. Σίγουρα το φως των ασεβών θα σβήσει και ο σπινθήρας της φωτιάς τους δεν θα ξαναλάμψει. Το φως στην σκηνή του θα είναι σκοτάδι και το λικνάρι του από πάνω του θα σβηστεί. Τα βήματα της δύναμης του θα συσταλούν και η βουλή του θα τον κατακρεμίσει, επειδή με τα δικά του πόδια ρίχτηκε στο δίχτυ και περπατάει επάνω σε παγίδες. Παγίδα θα τον πιάσει από την φτέρνα. Ο κλέφτης θα υπερισχύσει εναντίον του. Η παγίδα του είναι κρυμμένη στην γη και η ενέδρα του επάνω στον δρόμο. Τρόμοι θα τον φοβίζουν ολόγυρα. Ο όλεθρος θα είναι έτοιμος στο πλευρό του. Πρωτότοκος θάνατος θα καταφάει την ωραιότητα του δέρματός του. Την ωραιότητά του θα καταφάει. Από την σκηνή του θα ξεριζωθεί το θάρρος του και αυτός θα στηριχθεί προς τον βασιλιά των δρόμων. Αυτοί θα κατοικήσουν στην σκηνή του, η οποία δεν είναι πλέον δική του. Θιάφη θα διασπαρεί επάνω στην κατοικία του. Από κάτω θα ξεραθούν οι ρίζες του και από πάνω θα κρατεί ο κλάδος του. Η θύμησή του θα εξαλειφθεί από την γη και το όνομά του δεν θα υπάρχει πλέον στις πλατείες. Θα τον βγάλουν έξω από το φως στο σκοτάδι και θα ριχτεί έξω από τον κόσμο. Δεν θα έχει ούτε γιο ούτε εγγονό ανάμεσα στο λαό του, ούτε υπόλοιπο στις κατοικίες του. Οι μεταγενέστεροι θα εκπλαγούν για την ημέρα του, όπως είχαν πάρει φρίκη οι προγενέστεροι. Βέβαια, τέτοιες είναι οι κατοικίες του ασεβή και αυτός είναι ο τόπος εκείνου που δεν γνωρίζει τον Θεό. Και η απάντηση του Ιώβ, κεφάλαιο 19. Και ο Ιώβ απάντησε και είπε: «Μέχρι πότε θα θλίβετε την ψυχή μου και θα με κατασυντρίβετε με λόγια? 10 φορές με ντροπιάσατε ήδη. Δεν ντρέπεστε να σκληρύνεστε εναντίον μου. Και αν πραγματικά έσφαλα, το σφάλμα μου μένει μέσα μου. Αν θέλετε όμως να μεγαλυνθείτε οπωσδήποτε εναντίον μου και να ρίχνετε εναντίον μου την ντροπή μου. Μάθετε τώρα ότι ο Θεός με κατέστρεψε και με περικύκλωσε με το δίχτυ του. Δέστε, φωνάζω αδικία, αλλά δεν εισακούμε. Επικαλούμε, αλλά καμία κρίση. Έφραξε τον δρόμο μου και δεν μπορώ να περάσω και έβαλε σκοτάδι στα μονοπάτια μου. Με ξέντισε από την δόξα μου και το στεφάνι του κεφαλιού μου το αφαίρεσε.
με αφάνισε από παντού και χάνομαι και ξερίσωσε την ελπίδα μου σαν δέντρο και άναψε τον θυμό του εναντίον μου και με θεωρεί σαν εχθρό του. Τα τάγματά του ήρθαν μαζί και ετοίμασαν τον δρόμο τους εναντίον μου και στρατοπέδευσαν γύρω από την σκηνή μου. Έχει απομακρύνει από μένα τους αδελφούς μου και αλωτριώθηκαν ολοκληρωτικά από μένα οι γνώριμοι μου. Οι κοντινοί μου με άφησαν και οι γνωστοί μου με ξέχασαν. Αυτοί που κατοικούν στο σπίτι μου και οι υπηρέτριές μου με θεωρούν σαν ξένο. Έγινα ξένος στα μάτια τους. Καλώ τον υπηρέτη μου και δεν μου απαντάει. Τον οικέτευσα με το στόμα μου. Η πνοή μου έγινε ξένη στην γυναίκα μου και οι παρεκκλήσεις μου στα παιδιά της ίδιας κοιλιάς με μένα. Και αυτά τα παιδάκια με καταφρόνησαν. Σηκώθηκα και μίλησαν εναντίον μου. Όλοι οι άντρες συμβουλοί μου με συγχάθηκαν και εκείνοι που τους αγάπησα στράφηκαν εναντίον μου. Τα κόκκαλα μου κόλλησαν στο δέρμα μου και στη σάρκα μου και διασώθηκα με το δέρμα των δόντιών μου. Ελεήστε με εσείς οι φίλοι μου, επειδή το χέρι του Θεού με πλήγωσε. Γιατί με κατατρέχετε όπως ο Θεός και δεν χορτάσατε από τις σάρκες μου? Να γράφονταν τα λόγια μου, να τυπώνονταν σε βιβλίο, να χαράζονταν επάνω σε βράχο με σιδηρένια και μολύβδινη γραφίδα για πάντα. Επειδή ξέρω ότι ο λυτρωτής μου ζει και θα εγερθεί στους έσκατους καιρούς επάνω στην γη, και αφού ύστερα από το δέρμα μου αυτό το σώμα θα φθαρθεί, πάλι με την σάρκα μου θα δω τον Θεό, τον οποίο εγώ ο ίδιος θα δω και θα θωρήσουν τα μάτια μου και όχι άλλος. Τα νεφρά μου λιώνουν μέσα στο κόρφο μου. Αλλά εσείς έπρεπε να πείτε γιατί τον κατατρέχουμε, επειδή η ρίζα του πράγματος βρίσκεται μέσα μου. Φοβηθείτε την ροφέα, επειδή η ροφέα είναι ο εκδικητής των ανομιών, για να γνωρίσετε ότι υπάρχει κρίση. Και θέλω να ξαναδιαβάσω λίγα εδάφια. 23 έως 25. Να γράφονταν τα λόγια μου, να τυπώνονταν σε βιβλίο, να χαράζονταν επάνω σε βράχο με σιδηρένια και μολύβδινη γραφίδα για πάντα, επειδή ξέρω ότι ο λυτρωτής μου ζει και θα εγερθεί στους έσκατους καιρούς επάνω στην γη. Αμήν.